Εντάξει, έλα, ανοίξτε πλάνο, ανοίξτε πλάνο. Να βλέπω. Ζαμάνος έχει... Ζαμάνος, έλα, Ζαμάνος. Ζαμάνος, κόβεις πλάνο, κόβεις πλάνο. Για μίλα στην κάμερα, Πώς νιώθεις για αυτό που θα βιώσεις? Κοίτα την κάμερα, Ζαμάνος. Ο εκτελεστής. Είμαι γεσμένος. Να σε διαβάσουμε. Πάμε να διαβάσουμε. 3. Έχεις τέλεια πρόγραμμα. Έλα οι καμπάνες. Ρε μαλάκες δεν είναι τίποτα. Αυτό ρε μαλάκες. Να το κρατάς εδώ ρε, πιο ψηλά. Να μην ακουμπάει, να μην ακουμπάει. Αν ακουμπάει. Ρε μαλάκα το έκανα εμένα ρε φίλε, δεν έκανε εσένα. Κάτι ακούω ρε μαλάκα. Δεν ακούει τίποτα, ναι. Το απόγραμμά του είχε πρόβλημα. Εμένα, όχι μαλάκα. Όχι, όχι, δεν έχει πέσια, τέρμα. Δεν θα αγγίζω ρε παιδί. Δουλειά που να μου πεις που έρχεσαι. Μιλιά που λέει. Γεια σου. Λάριος ο αρχηγός. Αυτό θα μας βγάλει έξω αύριο. Έτσι. Κάνουμε παίξιμο ρε. Εγώ με το Σαμάν. Κοίτα χεράκι, μου αρπάξτε τα νησιά. Ναι, πρώτο, εγώ να πάρω το δικό μου. Με κάνετε ρε μαλάκι. Τώρα να τσαμπουκά, να φέρω τους δικούς μου θέλει. Παιδιά μου!